Κυρίες και κύριοι, ο Θοδωρής Αφερίδης. Έχω ένα μικρό πρόβλημα κάθε φορά που κάθομαι στην πολυθρόνα αυτή. Να πω ή να μην πω καληνύχτα. Και καλά, όσοι μας βλέπουν live in bed, η ευχή έρχεται και δένει. Εκείνοι που μας βλέπουν από smartphone, πρωινιάτικα, ή άλλοι στο YouTube μεσημεριάτικα, τελικά υπάρχει μια λύση που ικανοποιεί όλους και εκφράζει και τα ειλικρινή μου αισθήματα για όλους. Γεια χαρά! Ρίξτε τώρα τίτλους. Έχω τώρα μια καλεσμένη που έχει γράψει περισσότερα για άλλους από όσα έχουν γράψει άλλοι για αυτήν. Η πένα της είναι αποδεικτική ως δηλητηριώδης, όμως σαν κριτικό και μάλιστα ενός άχαρου μέσου όπως η τηλεόραση δεν ξεπέρασε ποτέ την κόκκινη γραμμή της ευπρέπειας και αντίθετα, ενώ άλλες συναδέλφισές της αναλώνονταν σε προσωπικές εμπάθειες, εκείνη έκανε πάντα κριτική έργου και όχι προσώπων. Και δεν την έπιασε κάποιος να έχει αιμονές και προσωπικές κόντρες ακόμα και με εκείνους που το επιδίωξαν. Κυρίες και κύριοι, η Πόπη Διαμαντάκου. Όποιο θες ή όποια θες. Παίρνεις, Πόπη, και από ό,τι είδες από τον πρόλογο έχουμε καλή γνώμη για σένα, έτσι. Λοιπόν, καλησπέρα, το βλέπω, μου αρέσει αυτό. Εγώ ειλικρινά σου μιλάω για το επάγγελμά σου, έχω πάρα πολλά ερωτηματικά, αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο μέσα στον χρόνο να κρατήσει κάποιος, ρε παιδί μου, μια τέτοια γραμμή που να τον καθιστά έγκυρο. Δεν είναι δύσκολο? Δύσκολο, νομίζω για όλους τους δημοσιογράφους, όχι μόνο για τηλεοπτική κριτική. Το μεγάλο μας στοίχημα αυτό δεν είναι? Να είμαστε ο χρόνος, νομίζω να μένεις σταθερός, να μένεις σταθερός στις απόψεις σου και βέβαια η εγκυρότητα είναι πώς να το πω, τα εύσημά μας, η τιμή μας το να μας θεωρούν έγκυρους. Όταν ήσουν μικρή, έβλεπες τηλεόραση, φαντάζομαι πολύ. Πάρα πολύ, ήταν η αδυναμία του πατέρα μου. Όλη η οικογένεια ήσασταν τηλεορασομανείς? Βλέπατε πολύ? Η μητέρα μου όχι, έβλεπε Άγνωστο Πόλεμο. Δεν τρελαινόταν να βλέπει. Ο πατέρας μου αγαπούσε πάρα πολύ τηλεόραση. Είμαστε από τους πρώτους που πήραμε στην Ελλάδα τηλεόραση. Πότε την πήρατε? Τώρα ήμουνα μωρό, αρχές δεκαετίας του 60. Στα πειραματικά είδη προγράμματα, τα ελάχιστα πειραματικά προγράμματα, είχαμε ήδη τηλεόραση. Και ο μπαμπάς μου είχε πάρει το 69 και ήμασταν από τους πρώτους που είχαμε. Ναι, έχω δει πολύ Φρέντι Γερμανό, Νίκο Μαστοράκη, Λάση, τα αγαπημένο μου, Φιούρι που ήταν ένα άλογο καταπληκτικό, ένα σύριαλ με ένα άλογο, το θυμάμαι σαν σε όνειρο. Και η μεγάλη μας δυστυχία ήταν ο πατέρας μου ήταν στρατιωτικός και έπαιρνε μεταθέσεις. Και κάποια στιγμή, δεν θυμάμαι τώρα τη χρονολογία γιατί πήγαινα δημοτικό, φύγαμε από την Αθήνα και πήγαμε στην Καβάλα. Και εκεί δεν είχε αναμεταδότες ακόμα όταν πρώτο πήγαμε. Ναι. Βέβαια, έβλεπε μόνο η Αθήνα και τα... Και η μεγάλη δυστυχία της μητέρας μου ήταν ότι έχασε τις συνέχειες από τον Άγνωστο Πόλεμο. Πάθος. Και το Peyton Place φυσικά. Το Peyton Place. Το Peyton Place ήταν... Και έπαιρνε τις φίλες της τηλέφωνο στην Αθήνα για να τις λένε τις συνέχειες.
Και μετά βέβαια ήρθε και στην Καβάλα, ενώ είμαστε εκεί, και ήταν το μεγάλο θαύμα. Εσύ θα φανταζόσουν ποτέ τότε ότι κάποια στιγμή θα γίνεις κριτικός τηλεόρασης? Ούτε κατά διάνοια. Καταρχήν δεν υπήρχε αυτό το είδος και ούτε το ξέραμε και ούτε το διαβάζαμε στις εφημερίδες. Πώς προκύπτει λοιπόν αυτή η καινούργια δραστηριότητα στη ζωή σου? Καταρχήν πώς προέκυψε η δημοσιογραφία, γιατί δεν την είχα σκεφτεί. Οι περισσότεροι δημοσιογράφοι το είχαν πάθος. Δηλαδή όλους τους φίλους που έχω εγώ και ανθρώπους που εκτιμώ και είχαν πάντα πάθος, γράφανε στα περιοδικά, τα μαθητικά, τις εφημεριδούλες και τέτοια. Εγώ δεν το είχα σκεφτεί ποτέ. Πήγα για σπουδές στο Παρίσι μεταπτυχιακά. Σε τι πράγμα είχες κάνει σπουδές? Τελείωσα εδώ το πολιτικό, στο Πάντιο, και τότε ήταν πολύ μόδα το Παρίσι. Μόλις στο Παρίσι. Ήθελα οπωσδήποτε να κάνω μεταπτυχιακά, το πάθος μου ήταν ιστορία. Πήγα λοιπόν στη Σορβόνη και έκανα καταρχήν ένα ντεά στους μηχανισμούς προπαγάνδας. Εκεί ήταν το πρώτο κλικ του τι σημαίνει επικοινωνία και ιστορία και επικοινωνία, διαχείριση συμβόλων. Και είναι ένας κόσμος μαγικός. Και είμαι στα μέσα της δεκαετίας του 80. Αυτό σημαίνει ότι μέσα σε αυτό το μεταπτυχιακό υπήρχε μάθημα σημειολογίας? Όχι, καθόλου. Όχι, καθόλου. Ήταν ΝΤΑ, ήταν μεταπτυχιακό και ήταν ήδη για τους μηχανισμούς προπαγάνδας του φασισμού. Έκανα μεσοπόλεμο. Οπότε ήταν πολύ συγκεκριμένο. Και δούλεψα πάρα πολύ με τα περιοδικά της νεολαίας του Μεταξά και όλα αυτά, και πώς αποκωδικοποιούνται και πώς βρίσκεις τα διάφορα στοιχεία. Παρακολουθούσα βέβαια με πάθος όλα τα μαθήματα που ήταν σχετικά με σινεμά και ιστορία, διότι στο Παρίσι υπήρχαν πανεπιστημιακές σχολές που έκανες αυτή τη δουλειά. Και δεν είναι τυχαίο που δεν έχουμε αποκτήσει. Έχεις λαμπρές σπουδές δηλαδή? Λαμπρές σπουδές. Έχω σπουδές που είχε, νομίζω η γενιά μου ήταν ακόμα και μία ακόμα μετά από μένα, που κυνηγούσε τις σπουδές. Ήταν πολύ σημαντικό πράγμα το να έχεις σπουδάσει. Να. Και είναι και σημαντικό να είσαι τηλεκριτικός και να μην είσαι αστοιχείωτος, επειδή έτσι σου κατεβαίνει. Όχι ότι πώς το λένε, τα πτυχία σε σώζουν, αν η ψυχή σου είναι μαύρη. Όχι, δεν σε σώζουν τα πτυχία. Θεωρώ βέβαια ότι όταν είσαι δημοσιογράφος, επειδή η διαχείριση του λόγου είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα και οι λέξεις κάνουν τα πράγματα, δεν μπορείς να μην ξέρεις καλά ελληνικά και να μην ξέρεις τι γράφεις. Σου έλεγα λοιπόν να μην τα αφήσω στη μέση. Δεν αφήνω τίποτα στη μέση. Έκανα λοιπόν ιστορία, μου άρεσε πάρα πολύ το Παρίσι, παρακολουθούσα τα μαθήματα του Μάρκ Φερό που έκανε ιστορία και κινηματογράφο και τα λοιπά. Τηλεόραση έβλεπες στο Παρίσι? Και πέφτω λοιπόν ακριβώς τη χρονιά, ήταν εκεί στα μέσα της δεκαετίας του 80-85, που ανοίγει στη Γαλλία το πρώτο ιδιωτικό κανάλι. Πολύ οργανωμένο βέβαια. Πρώτα έγινε ο νόμος, μετά άνοιξε το κανάλι, για το οποίο δεν ήταν καθόλου ενθουσιασμένοι οι Γάλλοι. Ήταν ένα TV5 και είχε και μετοχές ο Μπερλουσκόνη. Βρίζαν οι Γάλλοι την επόμενη μέρα στις εφημερίδες, γιατί στην Ελλάδα βέβαια έγιναν πρώτα τα κανάλια και μετά. Και μετά, δεν το συζητώ. Και δεν άρεσε καθόλου στους Γάλλους που είχαν μάθει σε μια δημόσια τηλεόραση πολύ αυστηρή και... Φανταστείς ότι είχε και καταπληκτικά σύρια. Τα γαλλικά σύρια δεν βλέπονται. Όμως είχε καταπληκτικές εκπομπές ενημέρωσης, καταπληκτικές ειδήσεις, και πέφτω ακριβώς τη χρονιά που ανοίγουν τα ιδιωτικά ραδιόφωνα στο Παρίσι, υπήρχαν ήδη, και πέφτω πάνω που ανοίγει και το ιδιωτικό κανάλι. Και όλη η συζήτηση που γίνεται για αυτό το καινούριο κόσμο που στην Αμερική υπήρχε, αλλά στην Ευρώπη δεν υπήρχε. Το είχαν κάνει οι Βρετανοί, αλλά και αυτοί το είχαν ελέγξει, μετά το BBC φτιάξανε. Γεννά τον κριτικό, ας πούμε. Άρχισε λοιπόν αυτό να έχει μια γοητεία και ένα μεγάλο ενδιαφέρον. Πες μου κάτι, είσαι χριστιανή? Ναι. Θα σου πω γιατί σε ρωτάω. Το μη κρίνεις για να μην κριθείς, δεν το τηρείς. Δεν είμαι τέτοια χριστιανή. Τι σε έκανε να πιστέψεις ότι μπορείς να γίνεις κριτικός? Στην οικογένειά μας έχουμε μία απόσταση από το θέμα θρησκεία, ναι. Δηλαδή ακολουθούμε την παράδοση, ναι, το Πάσχα. Εντάξει, εγώ αστειευόμαι όπως κατάλαβες. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι να μου πεις πότε καταλαβαίνεις ότι σε ενδιαφέρει αυτό και τι σε έκανε να πιστέψεις ότι θα το κάνεις καλά. Δεν το αποφάσισα εγώ ότι με ενδιαφέρει.
Όταν γύρισα λοιπόν στην Ελλάδα, γιατί οικονομικά δεν βγαίναμε, έφυγα με το φράγκο να έχει 11 δραχμές και μέσα σε 3-3,5 χρόνια είχε 2 διολιστήσεις και 2 υποτιμήσεις στην δραχμή, είχε φτάσει να έχει κοντά 200 δραχμές, 200 τόσο. Ήταν αδύνατον. Με πήρε λοιπόν τηλέφωνο η μητέρα μου, είχα χάσει τον πατέρα μου μεταξύ, και που ήταν ο μανιώδης της τηλεόρασης, και μου λέει: δεν γίνεται άλλο. Οι σπουδές τελείωνε. Πρέπει να μαζευτούμε, να δούμε τι θα κάνουμε. Ό,τι έμαθες, έλα να συνεχίσεις από εδώ. Και γύρισα λοιπόν στην Ελλάδα και είχαν ξεκινήσει κάτι φίλοι μου και αυτά να μου δημοσιογραφούν. Λέω: δεν το δοκιμάζω, ως δοκιμή. Και πήγα στην Αυγή. Ήμουν εργονομένη στο Ρήγα, Κουκουέ Εσωτερικού, και η Αυγή ήταν η εφημερίδα τότε του κόμματος. Λέω: για δοκιμή τι άλλο από το κομματικό έντυπο. Και πάω λοιπόν στην Αυγή. Και είμαστε μια πάρα πολύ ωραία παρέα και μου αρέσει πάρα πολύ, και είναι τότε, δουλεύουν στην Αυγή μια μαγιά που στελέχωσε όλες τις εφημερίδες από εκεί και πέρα. Στα τέλη της δεκαετίας του 80 και μετά αρχές του 90, όλες οι εφημερίδες στελεχώθηκαν από εκείνη τη φουρνιά της Αυγής. Είμαστε όλοι σπουδαγμένοι στο εξωτερικό, έχουμε τις αναμνήσεις μας και αυτά και τα συζητάμε, θέλουμε να αλλάξουμε τον κόσμο ακόμα, είμαστε πολύ νέοι και νομίζουμε ότι θα αλλάξει. Και μου λέει τότε, καταρχήν με προσέλαβε ο διευθυντής της Αυγής, ο Γιάνναρος, που δεν υπάρχει πια, και ήταν πάρα πολύ ευγενικός, γιατί έμεινα έξω από την πόρτα του 2,5 ώρες να τον περιμένω. Γιατί νόμιζα ότι κάνω πλάκα όταν του είπα ότι θέλω να γίνω δημοσιογράφος. Και μου λέει: καλά, πάω να πιω ένα ουζάκι, να φάω για μεσημέρι και έρχομαι. Και γυρνώντας με βρήκε έξω από την πόρτα του. Μου λέει: τέτοια επιμονή, μόνο δημοσιογράφος μπορείς να γίνεις. Παρακαλώ, περάστε. Αμυστή. Και στη δεύτερη-τρίτη εβδομάδα που γράφω, με στείλανε τότε, ήταν Νοέμβρης, και με στείλανε στην πορεία του Πολυτεχνείου και μου είπαν να γράψω τη Λεζάντα. Τι έγραψες? 2,5 ώρες πάνω από τη Λεζάντα. 50 λέξεις η φωτογραφία. Ναι, αλλά σπούδασες προπαγάνδα. Ναι, μα γι' αυτό έπρεπε να δείξω τα πάντα στις 50 λέξεις. Και ήταν μια πορεία που τότε πήγαινε στην Αμερικανική πρεσβεία, και έξω από την πρεσβεία ήταν 86. 86. Να. Και έξω από την Αμερικανική πρεσβεία ολοκληρωνόταν η πορεία και κάνανε καθιστική διαμαρτυρία με αναμένα κεριά. Είχαν ανάψει κεριά, ήταν μια καταπληκτική φωτογραφία λοιπόν με τα κεριά αναμένα. Καβάφης λόγω. Εδώ θα δείξω την κουλτούρα μου. Και γράφω 50 λέξεις που ξεκινάω από το στίχο του Καβάφη, για το πριν, για το μετά, για το αυτό. Πώς τα έγραψα δεν ξέρω. Τα διαβάζει την άλλη μέρα τυπωμένη η Λεζάντα, ούτε είχε ξαναδεί τις Λεζάντες, τις γράφανε στο πόδι. Τελευταία στιγμή δεν είχε σκεφτεί κανείς χριστιανός να ξοδέψει 2,5 ώρες να γράψει μια Λεζάντα. Τότε γράφανε τα κείμενα και με πολύ λίγο κόσμο τότε η Αυγή. Οπότε καταλαβαίνεις 2,5 ώρες μια Λεζάντα, 3 ούτε ξέρω πώς είχα περάσει. Ήτανε. Τώρα μια που το αναφέρεις, χρησιμοποίησες στίχο του Καβάφη για τη Λεζάντα σου. Ναι. Αυτό συνειδητά ή ασυνείδητα γίνεται για να δώσεις περισσότερο κύρος στην άποψη στην οποία θες να προβάλλεις. Βέβαια. Από έναν αποδεκτό, απόλυτα, έτσι δεν είναι, με δική του ποιητική σχολή στον κόσμο, τον Καβάφη. Και είναι προπαγάνδα αυτό όμως. Ναι, ναι. Σε αυτήν εδώ την κίνηση υπήρχε αίσθημα αναστολής, συστολής μάλλον, ότι τι κάνω τώρα ακριβώς. Δηλαδή προπαγανδίζω τις απόψεις μου και θα στο πω αλλιώς. Εγώ όταν γράφω κάτι και γράφω μια ακραία φράση που δεν μου αρέσει να μου χρεωθεί, εγώ που την έγραψα, τι κάνω? Λέω, και όπως είπε και ο έγκυρος κριτικός George Hamilton, η υποκριτική είναι, ξέρω εγώ, αυτό και αυτό. Και τη βάζω στο στόμα ενός άλλου. Ναι. Αυτό εδώ το πράγμα είναι, πιστεύεις, ηθικά νόμιμο? Καταρχήν νομιμότατο. Να σου πω όμως κάτι. Εγώ δεν το κάνω έτσι και δεν το έκανα ποτέ. Γράφω την άποψή μου, την πολύ σκληρή, και μετά τη στηρίζω πιο πολύ αν κάποιος έχει πει και κάτι, ακόμα περισσότερο. Συνήθως δεν χρησιμοποιώ σε αντικατάσταση αυτού που θέλω να πω κάτι που έχει πει κάποιος άλλος. Το χρησιμοποιώ για να ενισχύσω το κείμενο, για να το κάνω πιο λόγιο, γιατί έχω κατηγορηθεί γι' αυτό, αλλά δεν με πειράζει καθόλου, μ' αρέσει. Όμως την άποψή μου τη λέω με τα δικά μου λογάκια, τα καθαρά εκεί τα ελληνικά, και μετά βάζω και ένα. Αλλά τότε μου είχε φανεί φοβερό το να γράψω μια Λεζάντα και να έχει και Καβάφη και η Αυγή τώρα, καθημερινή και όλες, που ήταν 3 σελίδες και τέτοια. Και είπε τότε ο διευθυντής, να κάνει και κάτι άλλο αυτό το κορίτσι, βρε παιδί μου.
και με πήρε ο τότε αρχισυντάκτης στο καλλιτεχνικό της Αυγής, ο Τέλης ο Σαμαντάς. Από τα χέρια του βγήκανε οι περισσότερες που βρίσκονται σήμερα στις εφημερίδες και οι περισσότεροι στο καλλιτεχνικό ρεπορτάζ. Βένα Γεωργακοπούλου, Κατερίνα Σχοινά, Βαγγέλης Χατζηβασιλείου, κριτική βιβλίου, ονόματα που στελέχωσαν τις εφημερίδες. Και μου λέει λοιπόν ο Τέλης Σαμαντάς ότι μετά τον πατέρα μου ήταν ο Τέλης, που μου έλεγε ο πατέρας μου ότι αυτό το μέσον θα αλλάξει τον κόσμο, παιδί μου. Να το προσέξει, θα αλλάξει τον κόσμο. Δεν ήξερε τότε και δεν πρόλαβε. Πέθανε το 81 ο πατέρας μου. Ο δεύτερος ήταν ο Τέλης ο Σαμαντάς, ο οποίος μου λέει ότι κοίταξε να δεις, έρχεται κοσμογονία. Έρχονται ιδιωτικά ραδιόφωνα, ακόμα δεν είχαμε. Ναι. Ήτανε στο θα καταρρίψουμε. Το 84 δεν είμαστε. Θα καταρρίψουμε τους δορυφόρους ακόμα με τα κανάλια. Είμαστε σε εκείνη τη φάση περίπου. Λοιπόν, του Μαρούδα, εκείνο το περιβόητο. Και μετά άνοιξε τον 984 ο Εύερτ. Και λέει, είμαστε μπροστά σε κοσμογονία. Τώρα θα αρχίσει στην Ελλάδα να έρχεται η τηλεόραση. Έχεις κάνει σπουδές. Ό,τι έχεις δει και ό,τι έχεις μάθει, έλα εδώ στην Αυγή, πάρε 2 σελίδες και παίξε. Και από εκεί ξεκινάει. Με το καλημέρα σας. Πες μου κάτι, Πόπη, την αγαπάς την τηλεόραση? Πάρα πολύ. Α, την αγαπάς. Πάρα πολύ. Παρότι και το σκουπιδαριό της το θεωρείς δηλαδή μέσα στο πρόγραμμα ότι θα το έχει και αυτό, έτσι? Εγώ δεν είπα ποτέ ότι η τηλεόραση δεν πρέπει να έχει σκουπίδι. Ο τρόπος που το έχει, οι ζώνες, τα κανάλια, δεν μπορεί, στον Πολτό είπα όχι. Δεν μπορείς να μην ξέρεις τι βλέπεις και να σου φυτρώνεις το δελτίο ειδήσεων το σκουπίδι. Ο περισσότερος κόσμος απολαμβάνει πολλές φορές το Trust TV. Δηλαδή, θυμόμαστε όλοι κατά καιρούς να κολλάμε σε ζάπινγκ, να μαζευόμαστε για να γελάσουμε με κάτι. Ναι, με παρέα. Ναι, με παρέα και μόνο σου γελάς και είσαι στο τηλέφωνο και λες δες στο τηλέφωνο. Ναι, ναι. Μόνο σου το κάνεις. Μόνο σου, ξέρεις κάτι, εγώ σε αυτά τα προγράμματα αρχίζω και στεναχωριέμαι και λυπάμαι. Βλέπεις, με παρέα δεν λυπάμαι. Ναι. Γίνεται καταθλιπτικό. Αλλά πολλές φορές μέσα σε αυτά το ξέρεις ότι υπάρχουν άθελά τους αισθητικές, μοντέρνες προτάσεις. Επαναφέρουν κάποια πράγματα που λες, αυτό είναι αξιοποιήσιμο τώρα που βλέπω, δεν μπορώ να το αφήσω έτσι. Το βλέπεις εσύ σαν καλλιτέχνης. Ναι. Γιατί εγώ κυρίως βλέπω προγράμματα, γιατί να σκεφτούμε ότι η τηλεόραση είναι για παρέα, για λίγους, για πολύ μεγάλες κατηγορίες κόσμου όμως είναι μοναχικό πράγμα. Δηλαδή είσαι στο κρεβάτι του νοσοκομείου, να μου πεις τι θα δεις. Έχεις δίκιο, έχεις δίκιο. Θα τρελαθείς, θα σου δείξει, τι θα σου δείξει, θα σου δείχνει Μπέκετ, θεατρικό, θα πεθάνεις, θα κόψεις φλέβες. Και γέροι άνθρωποι τώρα, είναι συντροφιά. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι εδώ. Εσύ, όταν πρέπει να γράψεις κριτική και έχεις να δεις ένα καινούριο πρόγραμμα, προσδοκάς με ελπίδα να είναι άσχημο για να έχεις να πεις? Όχι. Προσδοκάς να είναι καλό? Και ακόμα τώρα. Και ακόμα μετά από τόσα χρόνια. Και τώρα πια γνωρίζοντας από πίσω την τηλεόραση και πόσο δύσκολο είναι εδώ που έχουμε φτάσει, που ποτέ δεν αποκτήσαμε τηλεόραση και ποτέ δεν αποκτήσαμε επαγγελματίες της τηλεόρασης, κανονικούς. Ακόμα τώρα. Ο Παπαδάκης, ας πούμε, δεν είναι επαγγελματίας της τηλεόρασης? Κάνει πάρα πολλά χρόνια τηλεόραση με συνέπεια σε αυτό που κάνει. Επαγγελματία ποιον ορίζεις? Μάθανε όλοι στο Κασίδι το κεφάλι. Αυτό είναι ένα ελάττωμα στην ελληνική τηλεόραση. Κάποιοι από αυτούς είναι μορφωμένοι άνθρωποι. Κάποιοι από όλους αυτούς δεν δείχνουν τη μόρφωσή τους, την παραμέρισαν για να κάνουν κάτι εύκολο. Και επειδή το εύκολο έκανε και πολύ φασαρία, κόλλησαν στη φασαρία και αφήσαν όλο το άλλο απ' έξω. Και αυτό με θυμώνει πάρα πολύ. Η τηλεόραση έχει αρχές, έχει κανόνες, έχει στόχους, έχει σενάριο. Έχει πολλά πράγματα. Συμφωνώ. Και από το εξωτερικό, όταν βλέπουμε και συγκρίνουμε διάφορα ανάλογα προγράμματα, καταλαβαίνουμε και παίρνουμε στη θέση μας. Δηλαδή, κάναμε reality στην Ελλάδα. Σκοτωθήκαμε με εκείνα τα reality. Δεν είχε. Αν έβλεπες την Όπρα, που ήταν η πρώτη που έκανε reality στην Αμερική, μετά το ξεφτύλισαν και εκεί. Και μετά το κόψανε και κάναν κάτι ζώνες με τα μεσονύχτες πολύ νωρίτερα από ό,τι είδαμε εμείς εδώ να γίνονται τα χάλια σε κεντρικά κανάλια. Ακόμα και στην κρατική τηλεόραση το ζήσαμε, τις ακρότητες του reality. Λοιπόν, έκανε η Όπρα reality. Καταρχήν η Όπρα είναι μια πάρα πολύ μορφωμένη γυναίκα. Που ξεκίνησε πάρα πολύ πλούσια, Πόπη. Πάρα πολύ πλούσια έγινε. Δεν ήτανε. Ήταν μια πάρα πολύ φτωχή γυναίκα. Ένα πάρα πολύ φτωχό παιδί που μεγάλωσε πάρα πολύ δύσκολα. Σπούδασε όμως, είχε στόχο. Σπούδασε εξαιρετικές σπουδές με υποτροφίες. Και άστρο είχε.
και άστρο, αλλά αυτό που έκανε το δούλεψε πάρα πολύ. Προφανώς δεν προσπαθώ να πω κάτι εναντίον της, καταλαβαίνεις, αλλά θέλω να σου πω, είναι τρομακτικά πια τα λεφτά που έχει η Όπρα και η δύναμη που έχει στην Αμερική στα μίντια. Δεν τα απέκτησε τυχαία όμως, γιατί τα αμερικανικά μίντια δεν είναι ελληνικά. Όχι, εννοείται. Δεν κάνεις επόμενο βήμα, δεν έχεις πλάτες. Πρόσεξε να δεις όμως κάτι τώρα. Πρόσεξε, μην μείνω στο πλάτες και νομίζουν ότι εννοώ κάτι. Εννοώ αν δεν έχεις στηρίξει τον εαυτό σου με γνώσεις, σπουδές και πάρα πολύ καλό ταλέντο. Τα αγγλικά της Όπρα, γιατί μιλάω πολύ, το ξέρω με φλιαρή, αλλά δεν μπορώ να μιλάω μερικά πράγματα. Τα αγγλικά της Όπρα, όποιος έχει δει εκπομπή, είναι συγκλονιστικά. Σεβόταν το κοινό της. Δεν είναι σαν εδώ τους δικούς μας. Με 50 λέξεις κάνουν εκπομπές χρόνια. Η αλήθεια είναι πάντως το ότι όλα τα πειράματα είναι δανεικά. Στην Ελλάδα δεν κάνουμε πειράματα με την τηλεόραση. Επειδή κοστίζει, παίρνουν κάτι που πέτυχε έξω και το αντιγράφουν. Θα μου πεις, έχουν τη γνώση να το αντιγράψουν? Θα σου πω όχι. Αλλά προσπαθούν τουλάχιστον τη φόρμα του, αδρά, να το περιγράψουν. Είτε από το σκηνικό, είτε από έναν λαμπερό παρουσιαστή. Ο οποίος κάνει ό,τι μπορεί ο Κακομοίρης με τη λάμψη του και μένει με την αγωνία μη θαμπώσει λάμψη. Γιατί στηρίζει όλο του το υλικό εκεί. Δεν είναι εκεί όμως. Δεν είναι εκεί. Η τηλεόραση, αυτό που κάνουμε εμείς τώρα. Τώρα που πες λάμψη, την έβλεπες τη λάμψη? Είναι λόγος. Στην αρχή την έβλεπα, μετά βαρέθηκα, βαριέμαι. Βαριέμαι. Εντάξει, και εσύ προφανώς σαν άνθρωπος είσαι και φίλος συγκεκριμένων προγραμμάτων. Δεν είσαι όλων των προγραμμάτων. Δεν είμαι όλων. Οι σαπουνόπερες προφανώς δεν είναι κάτι που σε αφορούσε. Όχι, αλλά μερικές σαπουνόπερες μου άρεσαν πάρα πολύ. Και ακόμα βλέπω με πάθος σαπουνόπερες. Την εξέλιξή τους βέβαια δεν συγκρίνονται. Δηλαδή, το σκάνταλ που βλέπω με πάθος με την Ολίβια Πόπ, που είναι μια σαπουνόπερα πολύ σκληρή αμερικάνικη. Αλλά μιλάμε για παραγωγή, για σενάριο, για. Το Peyton Place μας μεγάλωσε. Και βγήκαν ηθοποιοί, όχι πεξεγέλασε. Όταν ξαναγυρίσουμε, μετά τις διαφημίσεις, σου έχω ερωτήσεις των τηλεθεατών από το Facebook.